Συνεχίζει ο κύριος Παναγιώτης με έναν γαρασαρέτικον κουνιχτών. Έναν τραγωδί και μπορείς να λες μετά το. Νυχλιδός βαμμούτες και πέτω δυνατά. Μα μην πατιώ μαμαίες. Ο ουρανός έχατη κι είναι λαλόπουτ. Ο ουρανός έχατη κι είναι λαλόπουτ. Εγώ σε εκεί θα παίρνω γιατί κύκοστο μου. Εγώ σε εκεί θα παίρνω γιατί κύκοστο μου. Πόρτα μεσάνυχτα ο Φέγκον Μαρμάρης κι απόρτα μεσάνυχτα ο Φέγκον Μαρμάρης έναν αιμοφρόνησε την καρδιά τυράννης κι έναν αιμοφρόνησε την καρδιά τυράννης. Μαμμο κόσμος μαρτύρ, τσάπουρε ξεβίρτον, μαμμο κόσμος μαρτύρ, τι δεκές με το φίλε, μανάρνο πω με λαμπαρδό. Ένα κουνιχτόν.